προστεί το μίσος και αλλιώς παραγμός, προστεί αιματοχυσία. Τι κάνεις τώρα τέτοια ώρα εδώ πέρα και δεν έχεις κοιμηθεί ακόμα. Τράβε και εμείς να τις χάσουμε. Κάποτε όλοι θα κοιμηθούμε αιωνίως. Καλά, άντε μου τώρα να κοιμηθείς και θα λέμε άλλη ώρα. Μάγδα, Μάγδα. Έλλη. Μα είσαι όλα τρία ώρα. Όλοι άνθρωποι είμαστε. Όλοι αδέλφια είμαστε. Όλοι εξαρτήματα του σύμπαντος είμαστε. Κι εγώ είμαι ο αρχηγός του σύμπαντος. Καλά, καλά. Άντε τώρα πάμε να γίνει. Άντε σε παρακαλώ. Μάρτα! Μάρτα! Πού είσαι? Προστεί το μίσος και αλλιώς παραγμός, προστεί αλληλοεξόντωσης. Εγώ κρατάω την ευτυχία σας, άνθρωποι. Καλά, κράτα την και πάμε να κοιμηθείς και αύριο μας δίνεις πίσω την ευτυχία μας. Άντε μου, γλωκομείο. Αύριο. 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 Δηλαδή και αυτός νόμιζε ότι είχε κοιμηθεί και τον είδα ξαφνικά μπροστά μου την ώρα που αποκρυπτογραφούσε το μήνυμα που έστειλε στην αγωνίστρια Ελευθερία. Τη γιατρέ μου τα χρειάστηκα. Γιατί μου, τι λέει το μήνυμα? Λέει ότι πρέπει να πάρουμε εξαιρετικές προφυλάξεις. Οι Γερμανοί πλέον μας υποψιάζονται. Ω, σε άσχημη στιγμή δηλαδή από την τοπική. Μα είναι πολύ γιατρέ. Ναι, σε ρισέλνε και ένα σκαλό. Α, είναι αυτοί που τραπέζησαν του Γερμανού. Ναι, ναι, αυτοί είναι. Και θα μείνουν όλοι εδώ. Όχι, για 3-4 ώρες απόψε. Τα χαράματα θα φύγουν μαζί με τον άνθρωπο που έχουμε εδώ για το βουνό. Για ναι. Έλα, λίγο, λίγο. Πήγαινε, σε παρακαλώ, να μην μπορείς προς την πόρτα, να τους φέρεις από την πόρτα του κήπου πίσω και βάλουν στο χτίριο από το ανοιχτό παράθυρο. Ή μάλλον όχι, μην πας εσύ. Τραβάρε, σε παρακαλώ, να μην το χάνουμε. Άντε. Είναι όλα κανονισμένα, γιατρέ. Όλα κανονισμένα. Τα χαράματα μπορείτε να φύγετε. Είναι όλα έτοιμα. Επιτέλους, από αύριο θα αναπνέω ελεύθερο αέρα. Βαρέθηκα πια να κάνω την τρελή. Άσε δηλαδή που μέσα στους τρελούς κόντεψα να τρελαθώ κι εγώ. Να κάνουμε ρε. Αχ, το ποιότης της γης και όλων των Ιππείρων, της Πελοποννήσου, των Θεσσαλιών. Πάλι εσύ εδώ. Δεν είπαμε να παρακοιμηθείς. Τι θα γίνει με σένα? Θα έρθει η Μάγδα να με πάρει. Έλα εδώ, μωρέ μου, λέω κουκουβάλια. Απόψε τη νύχτα εδώ θα γίνουν μεγάλα πράγματα. Τι θα γίνει δηλαδή? Θα αποφάσισα να απευθυνθώ στους ανθρώπους. Πού είναι οι άνθρωποι? Καλά. Άντε πάμε τώρα να ξεραθείς. Πού είναι οι άνθρωποι? Δεν συγχάσω κι εγώ. Πού είναι οι άνθρωποι? Για όλους υπάρχει. Για όλους υπάρχει ίδιος. Και επενέζω της ευτυχίας, τη δικαιοσύνη και η αγάπη. Εγώ είμαι αρχηγός του σύμπαντος. Καλά, καλά. Εντάξει. Πήγαινε σε παρακαλώ τώρα να κοιμηθείς. Πάρ' το καλή. Πάρ' το επιτύχει. Είναι τον γιατρέ μου. Είναι για δέσιμο. Προστεί το μίσος. Πάμε. Προστεί το μίσος και ως παραγμός. Προστεί αιματοχυσία. Ακολουθήστε με άνθρωποι στο γαλάζιο δρόμο της χαράς και της καλής. Άνθρωποι, άνθρωποι. Βόηθατε να τον πάει αφού τώρα να ξεπερδεύουμε για να τα πούμε οι άλλοι. Ναι, ναι. Να πούμε και την άλλη τώρα. Έλα, έλα. Πάμε σε μένα. Άνθρωποι, άνθρωποι, αιμοχαρείς, αιμοδιψείς και αιμοπόροι, μοίρα κοινή των ανθρώπων, ο θάνατος. Γιατί λοιπόν άνθρωποι αφήνετε την κακία να κυβερνάει τις καρδιές σας? Πάμε. Άνθρωποι, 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 άνθρωποι. Πρέπει να έχουμε πάθει. Πόσο καιρό εδώ.
Ναι, άντε. Τι είχα που καταφέρω να ξεφύγουμε. Τι έγινε, ρε παιδιά. Τι έγινε. Είσαστε κουρασμένοι τόσο πολύ. Να του βγάλω τα δόντια και τόσο ρε. Και για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, να το του βγάλω τα δόντια. Ρε παιδιά, φαινόσαστε πολύ κουρασμένοι. Τι έγινε, είσαστε κουρασμένοι. Άστα, γιατρέ, άστα. Ξέρεις τι είναι, γιατρέ, να ξεφύγεις μέσα από τα χέρια του. Εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω ακόμα. Μόρτο περικολοζαμέντε, μόρτο φουρτουνάτο, είμαστε τύχεροι! Παιδιά, δεν ξέρω αν σας έχουν πληροφορήσει, αλλά εδώ, για τα μάτια όλου του κόσμου, είναι νευρολογική κλινική. Α, ό,τι μας έπρεπε. Λοιπόν, καταλαβαίνω την κουρασία σας, αλλά εδώ θα μείνετε μόνο για λίγες ώρες. Τα χαράματα θα φύγετε μαζί με ένα πατριώτη που έχουμε εδώ, για το βουνό. Εκείνο όμως που θέλω να προσέξετε, είναι το εξής. Εάν μας γίνει κανένας εκβιασμός, θα κάνετε όλοι τους τρελούς. Όσο γι' αυτό, γιατρέ, δεν χρειάζεται ιδιαίτερη προσπάθεια. Ναι, παιδιά, την έχουμε τη γνώση. Δηλαδή, παιδιά, όχι την πολιότητας, έτσι. Κάτι προσπάθεια πρέπει να έχει μια επιστημονική ερυθοφάνεια. Μωρέ, μην ανησυχείτε. Στο στοιχείο μας είμαστε. Τρέλα κανονική, χειροπιαστή επιστημονική και αναμφισβήτητη. Γιατρέ. Όπλα, θα πάρουμε όπλα. Βεβαίως, εκεί που θα πάτε. Υπάρχουν δηλαδή οι γιατρέ. Υπάρχουν τα πάντα. Οι σύμμαχοι φροντίζουν να μην μας δείψει τίποτα. Να, είδατε που σας έλεγα. Οι σύμμαχοι κάτι τέτοιες ώρες μας φροντίζουν. Και στο τέλος θα μας ανταμείψουν, ρε παιδιά. Ναι, ναι, Λευτέρη, με αυτό το πλευρό να κοιμάσαι. Γιατί ρε θα ανταμείψουν. Ρε, για αυτούς είμαστε καλοί, όσο σκοτωνόμαστε για πάρτι τους. Μην στενοχωριέσαι. Να δεις όταν τελειώσει ο πόλεμος, κάτι λευκά σεντόνια, κάτι χαρτιά, σαν λευκά σεντόνια θα είναι. Θα τα έχουμε ξεχάσει όλα. Του βλέπεις, την άλλη φορά βρεθήκαμε στο άρμα των Αγγλοσαξόνων και μας περιποιήθηκαν. Πώς μας περιποιήθηκαν. Είδαμε και την περιποίηση που μας έκανε η Σοβιετική Ρωσία. Τι να σε. Για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, παιδιά. Πάει στο διάλογο. Αυτή τη φορά θα μας τραπούν. Μπράβο, θα μας τραπούν. Τραπήκανε ποτέ να μας τραπούν και τώρα, ρε. Για αυτούς είμαστε καλοί, ρε, όσο σκοτωνόμαστε για πάρτι του, ρε. Αλλά άμα θα την κάψουμε, κάτι επιγύβει. Γράφει κάτι άρθρα, η Πράβδα και η Τάιμς. Υπέροχα για τους ψόφους. Ρε παιδιά, σας παρακαλώ, τι κουβέντες είναι αυτές. Οι συζητήσεις αυτές, τις δύσκολες στιγμές που περνάει η πατρίδα μας είναι και ανούσεις και επιζήμιες. Εδώ ένας είναι ο σκοπός όλων μας. Να πολεμήσουμε τον εχθρό ενωμένοι. Μωρέ, θα τους αλλάξουμε τα φώτα ενωμένοι. Πάμε πολλά και ενωμένοι έτσι. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο ρε, ενωμένοι ρε, αυτό είναι ρε το μυστικό μας όπλο εμάς. Εδώ είμαστε ενωμένοι ρε, δεν φοβόμαστε κανέναν εμείς ρε. Viva la resistenza, viva ενωμένοι τούτοι, τούτοι! Και για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, παιδιά, μόνο αν είμαστε ενωμένοι είναι βέβαια ότι δεν θα είμαστε μυρημένοι. Κάτως, παιδιά, για προσέξτε, αυτό που κάνουμε τώρα εδώ δεν είναι καθόλου σωστό. Τόσοι πολλοί άνθρωποι μαζεμένοι εδώ τέτοια ώρα και υποτίθεται ότι είσαστε και ασθενείς, δεν γίνεται. Άλλωστε, είσαστε κουρασμένοι, πρέπει να πάτε να ξεκουραστείτε. Κανονίστε να μείνει ένας από εσάς εδώ για να το φέρω σε επαφή με τον άνθρωπο που λέγαμε. Ποιος θα μείνει, Να μείνω εγώ γιατρέ. Και όχι, ρε φυτέ, όχι, τραβάτε. Θα μείνω εγώ, τραβάτε να ξεκουραστείτε. Θα μείνω και εγώ με τον Θόδωρο για παρέα. Άντε, εσύ είσαι και τραυματισμένο σου και τράβο. Πάνε και εσύ τα πόντα. Τράβανε, έτσι τα παιδιά πάνε να ξεκουραστούμε λίγο. Πηγαίνετε, πηγαίνετε να ξεκουραστείτε, να ξεκουραστείτε. Παιδιά, μείνετε λίγο εδώ, πάω να σα στείλω τον άνθρωπο που λέγαμε και γυρίζω αμέσω. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ξέρετε ποιος είμαι. Ξέρουμε, ξέρουμε. Πού είναι οι άνθρωποι. Πρέπει να είναι εξαπλός. Θέλω να απευθυνθώ στους ανθρώπους. Πες τα σε εμάς το ίδιο είναι. Ωραία. Εμπιστευτείτε σε μένα. Εγώ θα σας οδηγήσω.
Μωρέ, απολύτως εμπιστοσύνη. Μόνος εσείς και εμείς εμείς. Προς τι το μίσος και αλλιώς παραγμός. Προς τι αίματα χυσία. Α, αυτό λέω κι εγώ. Για στο στόμα σου. Για όλους υπάρχει γη. Για όλους υπάρχει ήλιος. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Και θεμέλιο της ευτυχίας, η δικαιοσύνη και η αγάπη. Ξέφυσε μου, άνθρωπε. Όσο το Θεό πήγα έναν άνθρωπο να συνολογικό. Παραλήρημα έχει κουρλαθεί ο κόσμος. Άνθρωποι, άνθρωποι, αιμοχαρίς, αιμοδιψείς και αιμοβόροι. Θεριά, νήμαρα, ο πολιτισμός του λαού, κολοκύθια του πάντου. Τρέλα, καμενική φίλε, τρέλα. Προς τι το μίσος και ο αλλιώς παραγμός, προς τι ελληνοεξόντωσης, μοίρα κοινή των ανθρώπων, ο θάνατος. Χρυσέ μου άνθρωπε, τι ωραία που τα λες. Εμείς θα γίνουμε αχώριστοι, να το ξέρεις. Εγώ θα σας οδηγήσω, έτσι. Και ρωτά να πάω με άλλον εγώ. Όλοι άνθρωποι είμαστε. Όλοι αδέρφια είμαστε. Όλοι εξαρτήματα του σύγκλωτος είμαστε. Μεγάλες προφέρες. Μεγάλες αλήθειες, κύριε. Μεγάλες αλήθειες, Λευτέρη. Αλλά πού να τις καταλάβουμε. Εγώ θα σας οδηγήσω. Το είπαμε αυτό. Ναι. Πάει εσύ εδώ. Πάει σε καλό. Απευθύνομαι στους ανθρώπους. Εντάξει και αυτά, τα είπαμε. Εντάξει τώρα. Τι είπαμε. Τα κανονίσαμε. Τα κανονίσαμε, θα μας οδηγήσει. Ναι. Θα οδηγήσω τους ανθρώπους. Εντάξει, κανονίσαμε αυτά. Τι κανονίσαμε. Να τσακίσω από αυτή την κάρα. Άντε φύγε από εδώ. Άντε να κοιμηθείς. Άνθρωποι, άνθρωποι. Εμποχαρίζω, εμποδιψείς και από εδώ. Γιατί δεν φέρεσες τον άνθρωπο. Παιδιά, αυτός είναι τρελός. Του πράγμα. Ανίατος τρελός. Μη μου το λες. Δεν είναι ο πατριώτης που λέγαμε. Μυστική μου κύριε. Έλα ρε μάκρο με τον ψέτανε. Να ο πατριώτης. Να ο πατριώτης άρα παιδιά. Μα τι θα τα πείτε. Πατριώτης, πατριώτης. Παιδάκι μου, είπαμε. Αύριο έχει οδήγηση της ανθρωπότητας. Τώρα πάμε να ξεκουράσει τη μηχανή. Πάμε να ξεκολλιαστείς να... Ρε κύριε Λέησο, ρε έναν άνθρωπο βρήκα και εγώ ρε να μιλάει σωστά ρε. Και είναι τρελό για δέξιμο ρε. Παιδιά, η πατριώτησα. Μπορείτε να πείτε, δεν έχετε πολλά πράγματα, να πείτε δύο κουβέντες, αλλά τέλος πάντων ξέρεις την αλήθεια. Εντάξει. Όχι γέννε, τα στοιχειώδη μου, τα στοιχειώδη. Για καθίστε βαβιώτες. Καθίστε, καθίστε. Η οργανωμένη διεθνής μπουρζουαζία παίζει το τελευταίο της χαρτί στον αγώνα ενάντια στη μεστομένη πια θέληση της συνειδητής μάζας. Η αστή. Περνώντας από τη δράση στην αντίδραση, γίνηκαν αθέλητα και άβλα όργανα του Διεθνούς Κεφαλαιοκρατικού Τραστ που δόθηκε πλέργεια στις σκοτεινές επιδιώξεις της συνειδητής ασυνείδητης ολιγαρχίας. Καθρέ, σε παρακαλώ, πας σε κάνεις λάθος.